κλείσουμε με ένα θέμα που μας κάνει όλους υπερήφανους και επιβεβαιώνει βέβαια και τη δυναμική του Πανεπιστημίου Κρήτης, της φοιτητικής κοινότητας, της ακαδημαϊκής κοινότητας γενικότερα. Σωστά, συμφωνείς. Δεν είναι λίγο πράγμα. Συμφωνείς, Βάλια. Βεβαίως, συμφωνώ. Και γιατί μας κάνει όλους υπερήφανους? Γιατί το να βλέπεις μία ομάδα νεαρών φοιτητών να έχουν προσπαθήσει τόσο πολύ να φιγουράρει στο αμερικανικό περιοδικό Forbes. Ακριβώς, ένα εκτενές ρεπορτάζ σε μία ομάδα φοιτητών του Πανεπιστημίου Κρήτης, σε ένα από τα πιο δημοφιλή γνωστά περιοδικά παγκοσμίως. Λοιπόν, πάμε να συναντήσουμε την Μαρία Βιτιάδου, είναι αρχηγός της ομάδας iGEM, και τον Γιώργο Αγγελάκη, υπεύθυνος επικοινωνίας και ανθρώπινου δυναμικού. Να σας καλησπερίσω και τους δύο. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την απορία μας, πώς και στο περιοδικό Forbes. Να ξεκινήσουμε με τη Μαρία. Καταρχήν, ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία σήμερα στην εκπομπή. Η αλήθεια είναι πως εμείς δεν το επιδιώξαμε, επειδή τους τελευταίους μήνες έχουμε μιλήσει σε διάφορα άρθρα και σε άλλες εκπομπές. Μας ήρθε η πρόταση πως μπορούν να μας προτείνουν άλλοι για να πάρουμε μέρος αν έχουν υποψήφι συγκεκριμένη λίστα. Και μετά από μερικούς μήνες μας πήραν τηλέφωνο και μας είπαν πως μπήκαμε στους 30. Μάλιστα. Η αφορμή ποια ήταν, Γιώργο? Η αφορμή ήταν ο Παγκόσμιος Διαγωνισμός Συνθετικής Βιολογίας στον οποίο συμμετέχουμε και ονομάζεται iGEM. Και το Πανεπιστήμιο Κρήτης για πρώτη φορά συμμετέχει στην ομάδα αυτή. Ναι. Και φτιάξαμε ένα πολύ δυνατό, κατά τη γνώμη μας, project, το οποίο σε αυτό σημείο θέλω να αναφέρω ότι δεν θα γινόταν ποτέ χωρίς τη βοήθεια δύο καθηγητών μας, του κυρίου Σαρή και του κυρίου Σπηλιανάκη, που τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και από τότε έχει υπάρξει μεγάλη τριβή και βρεθήκαμε και εκεί. Το project, Μαρία, έχει σχέση με την ανάπτυξη ενός βρώσιμου εμβολίου κατά του COVID, του κορονοϊού. Ναι, πρακτικά επιλέγουμε ένα διαφορετικό τρόπο για να ενεργοποιήσουμε την παραγωγή της σωμάτων στον οργανισμό. Είναι κάτι που έχει γίνει και για άλλες ασθένειες την τελευταία 20ετία. Δεν είναι κάτι full καινοτόμο. Η καινοτόμα ιδέα είναι πως πηγαίνουμε μέσω ενός βρώσιμου εμβολίου να στοχεύσουμε έναν ιό του αναπνευστικού και όχι του πεπτικού συστήματος. Υποθέτω ότι έχετε κάνει κάποια πειράματα. Δεν είναι ακόμα ούτε καν σε πειραματικό στάδιο αυτό που μας λέτε. Όμως εγώ θέλω να σταθώ στο γεγονός ότι έχετε επενδύσει τόσο κόπο, τόσο χρόνο, τόση προσπάθεια που άλλοι στην ηλικία σας ασχολούνται και με άλλα πράγματα. Όμως εσείς καταφέρατε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έγινε μία αρχή. Δεν ξέρω πόσο κοντά είμαστε στο να υπάρξει, Γιώργο, και αποτέλεσμα, να έχουμε κάτι χειροπιαστό. Κοιτάξτε, αν μιλάμε για αποτέλεσμα με εφαρμογή στον άνθρωπο, είμαστε αρκετά μακριά, όπως οποιοδήποτε νέο επιστημονικό εγχείρημα. Ωστόσο, παραμένουμε αισιόδοξοι με τα πρώτα αποτελέσματα που έχουμε και τη βιβλιογραφική έρευνά μας, πως αυτό θα μπορούσε να συνεχιστεί από τους καθηγητές μας στο μέλλον και να έχουμε όντως κάτι για το οποίο το Πανεπιστήμιο Κρήτης, κάτι ακόμα, θα είναι πάρα πολύ περήφανο. Ακριβώς. Και πολύ καλά κάνει ο Γιώργος και το αναφέρει. Και χρειάζεται πάρα πολλά χρόνια από το να περάσουμε στην ιδέα να το περάσουμε στην πράξη. Νομίζω δεκαετίες. Είναι μια καινοτόμα, μια πολύ πρωτοποριακή ιδέα και με αυτή την ιδέα πάνε τα παιδιά στο διαγωνισμό. Στον παγκόσμιο διαγωνισμό. Σωστά, να μας Μαρία. Πείτε λίγα λόγια και για το διαγωνισμό. Ο διαγωνισμός αυτός ξεκίνησε από την Αμερική, από το MIT του 2005-2004. Έπαιρναν τότε μέρος λίγες ομάδες. Τώρα, αρκετά χρόνια μετά, παίρνουν μέρος γύρω στις 300 ομάδες από όλο τον κόσμο. Την Κυριακή είναι τελική αξιολόγηση από την Κριτική Επιτροπή. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, όλο αυτό το χρόνο έχουμε δουλέψει πολύ πάνω σε αυτό το project. Οδεύει προς το τέλος του, αλλά από πολύ νωρίς φάνηκε πως αυτό το project έχει προοπτικές να πάει και πέρα τον διαγωνισμό και θα πάει. Οπότε, Γιώργο, τι περιμένουμε την Κυριακή? Περιμένουμε τα συμπεράσματα, τα αποτελέσματα? Ακριβώς. Την Κυριακή περιμένουμε να ακούσουμε κατά πόσο η Κριτική Επιτροπή έκρινε ότι το project μας αυτό το χρόνο όντως είναι ρεαλιστικό, όντως έχει κάποιες εφαρμογές στην κοινωνία. Και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα τα πάμε πάρα πολύ καλά και θα λάβουμε μια θετική διάκριση από το διαγωνισμό αυτό. Οπότε, αφού είναι Κυριακή, περιμένουμε τα αποτελέσματα. Τη Δευτέρα που ξέρεις. Να μιλήσουμε εκ νέου με τα παιδιά. Πάλι. Γιατί μπορεί να έχουν καταφέρει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, εμείς να ευχηθούμε καλή επιτυχία, ένα πολύ μεγάλο μπράβο.
Και αν μου επιτρέπεις, ένα 10 δευτερόλεπτα, είμαι πολύ συγκινημένη τώρα, γιατί με τον Γιώργο το 2015 είχαμε μιλήσει πάλι στην Κρήτη TV του, είχα πάρει συνέντευξη τότε για το Δελτίο Ειδήσεων της Κρήτη TV, ήταν μαθητής και είχε πάρει μέρος σε έναν ευρωπαϊκό πρόγραμμα για τη σύντηση των αστροναυτών. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και δεν είναι τίποτα τυχαίο και εξελίχθηκε και είναι πλέον από τους κορυφαίους προπτυχιακούς φοιτητές του Πανεπιστημίου. Μπράβο. Μπράβο, λοιπόν. Μπράβο και στο Γιώργο και στη Μαρία. Βέβαια, βέβαια. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο με το καλό να τα ξαναβούμε, παιδιά.